Φίλες, φίλοι και υπόλοιποι, καλημέρα. Καλώς ήρθατε στο Ό,τι να είναι. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή που στηρίζει την Μπούρδα από όπου κι αν προέρχεται. Σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να στηρίξουμε την προσπάθεια της κυβέρνησης να βρει αλλού ψηφοφόρους, αφού πλέον είναι δυσέβρετη στην χώρα μας, να βρει αλλού ούφο. Στηρίζουμε λοιπόν την προσπάθεια της κυβέρνησης να φτιάξει τη διαστημική, την ελληνική διαστημική υπηρεσία, ή όπως έγραψε ο Νικόλας ο Παπακός, Space Agency. Τι, ο κύριος Παπάς και το Υπουργείο Ψηφιακής Πολιτικής. Γιατί γελάς? Γιατί όπως είπε, είναι αδιανόητο. Αδιανόητο. Είναι αδιανόητο το γεγονός ότι δεν υπάρχει κάτι τέτοιο στην Ελλάδα. Είναι αδιανόητο ότι είμαστε τόσο καιρό πίσω. Τόσα ούφο έχει αυτή η χώρα. Πραγματικά είναι αδιανόητο που δεν υπάρχει ένα Space Agency. Αλήθεια είναι. Πράττουμε το αυτονόητο, πει άνθρωπος. Απολύτως σωστό. Ναι. Στηρίζω Νικόλα Παπακό και η μικρή συνεισφορά του της δω της εκπομπής. Υπάρχει έτοιμος ύμνος. Υπάρχει, πώς έχει ύμνο η NASA? Η NASA δεν αξίζει να έχει ύμνο μπροστά στην ελληνική στατιστική, πήγα να πω, διαστημική υπηρεσία. Κατάλαβες, που είχε βγει για να ψάξει ψήφους, αλλά τα ούφο δεν είναι χαζά. Ούφο είναι. Ο ύμνος της ελληνικής διαστημικής υπηρεσίας. Έλεγες σε όλους ότι μ' αγαπάς, έδειχνες δίθεν με πονάς. Πάψε ψεύτικα να με φιλάς, φεύγω τέλειωσαν όλα για μας. Ω, σ' άλλη διάσταση, πέφτω μακριά, θα με βλέπεις τα αστέρια ψηλά. Αμαν Έλιεν, αμαν Έλιεν, αμαν Έλιεν. Φίλες, φίλοι και υπόλοιποι, ένα φοβερά βαρετό τραγούδι του ερμηνευτή της εμινόπαυσης Sting, μεταμορφώνεται στα χέρια ενός μεγάλου δημιουργού, του Σώτη του Βολάνη, και είναι πλέον και επισήμως ο ύμνος της ελληνικής διαστημικής υπηρεσίας, Greek Space Agency, GSA. Πόσο Πασόκ δεν είσαι, παρότι λες συνέχεια πως είσαι, διατυμπανίζεις με το τύμπανό σου ότι είσαι. Διατυμπανίζω ότι προσπαθώ να γίνω. Θα έπρεπε να πεις τώρα, το πω δεν εγώ. Δεν ξέρω αν είμαι τόσο απατεώνας ώστε να... τόσο... Τόσο κύριος. Τόσο, ναι, ναι, ώστε να είμαι πάνω. Τόσο ικανός. Κύριος και ικανός. Αυτό το τραγούδι, εμείς εδώ, η εκπομπή αυτή, δίδει σχεδόν αφιλοκερδός στο Υπουργείο Ψηφιακής Πολιτικής με πολύ μικρό αντίτιμο. Αυτό πραγματικά είναι τρομερά Πασόκ. Το αλουνού το τραγούδι. Αλουνού το τραγούδι. Το δίνουμε εμείς τσάμπα σχεδόν. Βεβαίως, σχεδόν τσάμπα, ένα ευτελές ποσό. Το δίδουμε. Είναι η δικιά μας πρόταση για τον διαγωνισμό που σίγουρα θα γίνει. Έτσι, για τον ύμνο της ελληνικής διαστημικής υπηρεσίας. Αυτός είμαι. Φίλες, φίλοι και υπόλοιποι, με λίγα λόγια, το μήνυμα είναι: άνοιξε κι άλλη υπηρεσία, ετοιμαστείτε για διορισμούς. Καρανίκα, παιδί μου, το κράνος σου, το διαστημικό. Ο Λιφστάρα, σαν να βλέπω το Τζίπρα στα εγγένεια της υπηρεσίας να λέει: οι Αμερικάνοι πάτησαν πρώτοι στη Σελήνη. Μάλιστα. Στόχος μας είναι να πάμε πρώτοι στο φεγγάρι. Πολύ στο... ντροπή σου, τώρα το κατάλαβα. Ο Κοκάκιος, επειδή δεν άκουσα καλά, η ελληνική διαστημική υπηρεσία θα λέγεται Greek NASA ή Greek MASA. Έλα καημένε, αμέσως να βγάλετε επιπόλαια συμπεράσματα πριν δείτε την agency. Πραγματικά, φίλε Κοκάκι, επιπόλαια συμπεράσματα πριν να προσληφθούμε δεν πρέπει να βγάζουμε. Επίσης, Greek MASA δεν νομίζω ότι θα ονομαστεί, διότι θα την μπερδεύουμε με όλες τις άλλες ελληνικές υπηρεσίες. Σωστό. Οπότε πρέπει να έχει κάποιο διακριτικό όνομα. Ο Δωδεκάποντος, να σας δω τώρα που θα φτιάξουμε γραφεία πρωθυπουργού και σε Άρη, Δία, Πλούτονα, Ανδρομέδα και Άλφα του Κεντάβρου. Είμαι έτοιμος να λάβω μία θέση ευθύνης. Όχι για μένα, για το καλό της Ελλάδας στους υπόλοιπους πλανήτες. Ο Μηχανικός 13 από τη Λίμνο, νομίζω ότι η πρώτη Ελληνίδα κοσμονάυτης θα είναι η ουφόφη γεννηματά. Ω, ταιριαστό, βεβαίως.
3.42. Ο Φόσκολος το έλεγε χρόνια τώρα. Σελήνη αγαπάει Αλέξη. Σωστό! Ο Πέτρος ο Μικονιός και μπράβο μου. Δεμένο το Enterprise λόγω απεργίας. Greek NASA.